Μπετό με μπετό. Μπετό με μπετό, μόνο μπετό. Μπετό με μπετό. Α, τι είπε πρώτο? Μιλάμε για μπρουτάλ φάση ή λίγο πιο... Αν με ρωτήσεις μπρουτάλ ή κάτι άλλο, μπρουτάλ. Μπετό με γυαλί. Μπετό με γυαλί. Έλα Νίκο, μπετό με μπετό ή μπετό με γυαλί? Μπετό με μπετό ή με το γυαλί? Μπετό με μπετό. Μπετό με μπετό δεν σμίγει. Φωτιά με φωτιά, ξέρω εγώ τι να πω. Καλά σου. Μπετό με μπετό. Ο Θανάσης Μπενοσπάρτα. Εγώ. Θα μπορούσα να το με πήρεις, αλλά... αλλά έχει αναφορά στην συμμετοχή μου στο διαγωνισμό και δεν θέλω. Πρέπει να απαντήσω. Νομίζω είδα εδώ έφερα. Έβγαινε έξω. Υπάρχουν πολλοί νομίζω με σχολεία εδώ πέρα. Ναι, πολλοί τουλάχιστον νομίζουν. Κανείς. Ευτυχώς. Άλλη ερώτηση. Μοντουλόρ, γιατί είμαστε όλοι μοντέλοι. 1,60, αλλά και είμαι 1,75, αλλά... Μοντιλόρ. Δεν τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα έβγαζαν νόημα, ας πούμε. Το δεύτερο, δεν ξέρω τίποτα. 1,60. Μοντουλά. Ιδανικές αναλογίες. Καλύτερα και από 90-60-70. 1,60 γιατί είμαστε και κοντές. 1,60, 3 και 60. 1,64. 1,60, 1,60 εσύ. 1,60. Προφανώς κλάβος. Σκλάβος. Σκλάβος. Θαυμαστή. Κλάβος. Υπηρέτης του, της τέχνης του λειτουργής. Συγγνώμη. Άλλη ερώτηση. Μαθητής. Σκλάβος. Σκλάβος. Θαυμαστής. Σκλάβα βασικά, σκλάβα. Σκλάβος της καρδιάς. Σκλάβος ή θαυμαστής του Λεκορβιζιέ. Θαυμαστής του Λεκορβιζιέ. Εμένα μου αρέσει.